Καλημέρα σε όλους. Πηγαίνω στην Παναγία την Πλατανιώτισσα. Είναι μια εκκλησία μέσα σε ένα πλάτανο. Μου είπαν οι ντόπιοι εδώ ότι αξίζει να πάω να το δω, γιατί είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ουσιαστικά είναι τρεις πλάτανοι που ενώνονται και στο κύλωμά τους υπάρχει μέσα η εκκλησία της Παναγίας. Αυτοί οι τρεις πλάτανοι φύτρωσαν μαζί και μεγαλώνοντας ενώθηκαν και έγιναν ένας. Ο πλάτανος έχει ύψος 25 μέτρα και η περίμετρός του στη βάση φτάνει τα 16 μέτρα. Στον εσωτερικό χώρο, την εκκλησία μέσα, χωράνε και 20 άτομα. Είχαν δίκιο οι ντόπιοι που μου είπαν να έρθω στην Παναγία την Πλατανιώτισσα. Η διαδρομή είναι καταπληκτική. Είναι λίγο ταλαιπώρια ο δρόμος. Είναι ολοχρωματόδρομος, αλλά πολύ καλός. Πολύ καλός χρωματόδρομος. Η εκκλησία της Παναγίας της Βρεφοκρατούσας γιορτάζει στις 8 Σεπτεμβρίου. Η ιστορία της ξεκινά το 840 μετά Χριστόν, κατά την περίοδο της οικονομαχίας. Όταν η μονή του Μεγάλου Σπηλαίου πυρπολήθηκε, οι μοναχοί πήραν την ιερή εικόνα της Παναγίας για να την σώσουν. Είναι έργο του Ευαγγελιστή Λουκά. Στη διαδρομή τους διανυκτέρευσαν μέσα στην κουφάλα του πλάτανου. Ακούμπησαν την εικόνα στο εσωτερικό στον κορμό και το πρωί όταν ξύπνησαν είδαν ότι στο δέντρο, στο κορμό, είχε αποτυπωθεί η εικόνα της Παναγίας. Το αποτύπωμα αυτό βρίσκεται στο εσωτερικό του πλάτανου σε ύψος 3 μέτρων. Το χωριό είναι 30 χιλιόμετρα μακριά από τα Καλάβρητα. Ο δρόμος είναι χωματόδρομος. Το χωριό παλιά λεγόταν Κλαπατσάνα. Φτάσαμε στην Πλατανιώτισσα. Πολύ ωραίο το χωριουδάκι Πλατανιώτισσα.
Εδώ είναι το αποτύπωμα της εικόνας. Περί υγείας, ευχές που διαβάζουν. Πολύ όμορφα. Εντυπωσιακό το τοπίο. Κατέβει ένα σύννεφο πάνω από τις κορυφές. Τώρα θα μου βγει δίπλα στο σύννεφο. Εντυπωσιάστηκα από αυτή την εκκλησία. Τι φοβερό είναι αυτό. Ταλαιπώρησα σήμερα το βανάκι μου. Με τόσο χωματόδρομο. Αλλά άξιζε τον κόπο. Πέρασε η ώρα και πίνασα. Ώρα για στάση. Ώρα για στάση. Να φάμε ένα φρουτάκι, πίνασα. Αυτό ήταν το ταξίδι μας στην Πλατανιώτισσα.
Σας ευχαριστώ πολύ που με ακολουθήσατε και σε αυτήν την επίσκεψη. Μείνετε συντονισμένοι για την επόμενη περιπέτεια του Τζιβάν. Μέχρι τότε να είστε καλά.